Καλημέρα, είναι 5 Μαρτίου του 2013, είναι περίπου 9 παρατέταρτο το πρωί. Είναι το βίντεο το πρώτο που τραβάμε για την Αρώνεια. Θα δείξουμε πρώτα λίγο τα δεντράκια, πως είναι 2 ετών, τώρα το καλοκαίρι θα πάνε στα 3. Είναι γυμνά, δεν έχουν ακόμα φύλλωμα. Περιμένουμε τώρα την άνοιξη να ανθίσουν και να μας δώσουν καρπό. Βλέπουμε όλο το κτήματάκι με την Αρώνεια. Άλλο ένα δεντράκι. Βλέπουμε και πως ποτίζεται έτσι με σταγόνες. Να πούμε εδώ ότι οι 4 πρώτες σειρές είναι μέσα με ζεόλιθο και οι επόμενες 3 είναι χωρίς ζεόλιθο, για να δούμε την ανάπτυξη των δέντρων αλλά και την καρποφορία.